Ποινική δίωξη σε βαθμό πλημελήματος ασκήθηκε σε βάρος ενός εκ των πρωταγωνιστών του θερμού επεισοδίου στις Λίμνες. Ο 24χρονος κτηνοτρόφος από τον προφήτη Λία, ο οποίος συνελήφθη από άνδρες του Τμήματος Ειδικών Αποστολών και της Ασφάλειας Ηρακλείου, κατηγορείται για επικίνδυνη και απλή σωματική βλάβη, απειλή, αντίσταση, οπλοφορία, οπλοχρησία και για άσκοπους πυροβολισμούς. Ο κατηγορούμενος, όταν ρωτήθηκε από τον εισαγγελέα, φέρεται να ζήτησε συγγνώμη για τη συμμετοχή του στο αρχικό επεισόδιο στην Κριτζά, σε βάρος του 38χρονου κτηνοτρόφου και μιας γυναίκας συγγενούς του, αρνήθηκε όμως ότι ο φίλος του και οδηγός του 4x4 τους χτύπησε με μαγκούρα. Όσον αφορά το επεισόδιο, ο εντολέας μου ζήτησε συγγνώμη για τη συμμετοχή του μπροστά στον κύριο εισαγγελέα, γιατί έγινε ένας διαπληκτισμός που δεν τον αφορούσε μεταξύ του συγκατηγορούμενου του και των παθόντων, τον οποίο αυτός επενέβη προκειμένου να λήξει το επεισόδιο. Πάντως ούτε μαγκούρες υπήρχαν στο επεισόδιο, έγινε χρήση κάποιου ξύλου το οποίο ήταν εκεί πέρα και αυτός παρενέβη για να σταματήσει η επιθετική δραστηριότητα μεταξύ των άλλων δύο, τους οποίους και αφορούσε η διένεξη. Ο ίδιος ήταν παρέα με τον συγκατηγορούμενο του και γι' αυτό το λόγο επενέβη. Η συγγνώμη που έγινε απευθύνεται προς όλους. Όσο αφορά στο θερμό τετατέτ με τους αστυνομικούς της ΟΕΠΤΑ έξω από το χωριό Λίμνες, έκανε λόγο για στιγμιαίο φόβο και απερισκεψία, όμως επέμεινε κατηγορηματικά ότι ούτε ο ίδιος ούτε ο καταζητούμενος κτηνοτρόφος είχαν μαζί τους όπλο για να το χρησιμοποιήσουν εναντίον των αστυνομικών. Θέλω να είμαστε κατηγορηματικοί. Δεν ξέρω αν ακούστηκε πραγματικά πυροβολισμός και από ποιον έγινε. Ο ίδιος ισχυρίζεται ότι ούτε όπλο είχαν ούτε έγινε χρήση όπλου. Τώρα, το αν ακούστηκε στην περιοχή πράγματι πυροβολισμός, ο ίδιος δεν άκουσε πυροβολισμό. Τώρα, τι ακριβώς συνέβη, αυτό θα διερευνηθεί. Δεν υπάρχει κανένα έβριμα, ούτε κάλικας, ούτε κάποιο άλλο στοιχείο το οποίο να συνηγορεί υπέρ της απόψεως ότι έγινε πυροβολισμός. Οι έρευνες της αστυνομίας συνεχίζονται για τον εντοπισμό και τη σύλληψη του 27χρονου οδηγού και ιδιοκτήτη του 4x4, ενώ ο 25χρονος παραπέμφθηκε το μεσημέρι στο αυτόφορο, όπου η υπόθεση αναβλήθηκε για τις 18 Απριλίου.